Για να πάει επιλυμμένος. Πάω λέω, η ρε πουτάνας γιος για πάντα θα το λέω. Στο βίντεο που είπα στο κολεχόρ που θα βγάλω με τα κουφάλια. Όχι, το έχει Μανολή. Έτσι θα βγάλω βίντεο ρε πλάκα. Ηρακλή κάντε βλακίες, θα βγάλω βίντεο. Έχεις το βίντεο το... Έχει το λίγο ρε. Γιατί παίζει το νούμερο 12 στο ψηφοφόρο. Κολυμβητή ρε μαλάκα. Τι έκανες, θα την πάρω και για πιέσεις. Ναι, τι κάνεις πίσω. Κοίτα εδώ. Μπράβο, ψηλέ, μπράβο! Δεν βράχει καλή. Κούρτι δεν έφυγε η Τζοάρα εκεί πέρα. Άστα τα μικρά με την παπιά, δεν ξέρεις και δεν σε νοιάζει. Πήγαινε εσύ μόνο να καθαρίσεις. Μπορεί να είναι λίγο για το τσερόκι. Το τσερόκι της Τζοάρας μέσα είναι δικό μου. Το τράβηξε. Όχι ρε μάτι, το που έτραβε. Με το πόνο, να μ' αγαπάς. Κάντε ρε. Ο μαλάκα δεν είναι γαμάτο. Ναι, ναι, έχει γίνει ωραίο βιντεάκι. Δεν πρέπει να δείξω ρε μαλάκα. Πήγε ψηλός, σκότωσε όλους. Ω, Νικοπολίδης. Ντολάκι. Όχι ρε. Άγια μαλακία του. Άντε πάλι. Όπως το παιχνίδι. Τράβω, τράβω. Ωραία που λέει και εγώ στο παιχνίδι. Νικόλα, παίξουμε ρε. Το ξύλο βγάλε.